Ανταρκτική και πιο συγκεκριμένα θα σας διαβάσω, επαναλαμβάνω, θα σας διαβάσω μία δήλωση την οποία έκανε ένας εργαζόμενος, ένας υπάλληλος ο οποίος εργαζόταν στην Ανταρκτική, και στο τέλος θα σχολιάσουμε την δήλωσή του, η οποία πραγματικά είναι δήλωση βόμβα. Επαναλαμβάνω, είναι δήλωση βόμβα για αυτά τα οποία αναφέρει. Είναι πράγματα τα οποία δεν τα ήξερα ούτε κι εγώ, πιστεύω ότι και εσείς δεν τα ξέρατε, οπότε κάντε like στην εκπομπή, κοινοποιήστε την σε φίλους που έχετε, τουλάχιστον σε όσους ενδιαφέρονται για θεωρίες συνωμοσίας, που κάθε άλλο παρά θεωρίες συνωμοσίας είναι. Ξεκινάω αμέσως με την δήλωση την οποία έκανε ο στενός συνεργάτης του Στίβεν Γκριερ, επαναλαμβάνω, στενός συνεργάτης του Στίβεν Γκριερ, ο οποίος είναι ένας από τους κορυφαίους ανθρώπους στην Αμερική, ο οποίος εργάζεται στο Disclosure Project, δηλαδή εργάζεται πάνω σε μία έρευνα τα τελευταία 20 και βάλε χρόνια, προκειμένου να κάνει κάποιες αποκαλύψεις, μυστικές αν θέλετε αποκαλύψεις, σχετικά με την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και το τι ακριβώς συμβαίνει στην Ανταρκτική. Όταν τελειώσω την εκπομπή θα κάνουμε και μία ανάλυση. Λοιπόν, ξεκινάω. Θα τα λέω αργά για να τα καταλαβαίνετε, και όπου χρειαστεί θα εστιάσω και θα πω 2 φορές αυτό το οποίο είναι σημαντικό. Το 2010 ανακοίνωση. Επιλέχτηκα να κατέβω στο σταθμό του Νότιου Πόλου στην Ανταρκτική για έναν ολόκληρο χρόνο από την Raytheon Polar Services ως υπάλληλος τρίτου εργολάβου για το Εθνικό Ίδρυμα Επιστημών. Λειτουργώ με διπλή ιδιότητα ως έμπορος και πυροσβέστης. Οι ευθύνες μου απαιτούσαν να είμαι πιο ενημερωμένος από το μεγαλύτερο μέρος του πληρώματός μου και μου πρόσφεραν πλήρη πρόσβαση στις εγκαταστάσεις. Αυτό που έμαθα από αυτή τη μοναδική εμπειρία πρέπει να μοιραστεί σε ολόκληρο τον κόσμο. Η τεχνολογία στο σταθμό του Νότιου Πόλου σίγουρα μπορεί να κάνει αυτό που παρουσιάζεται ως πρωταρχικός σκοπός της, και δυστυχώς πολλά περισσότερα. Και δυστυχώς πολλά περισσότερα. Ο ανιχνευτής νετρίνων Ice Cube παρουσιάζεται ως παθητική συσκευή ακρόασης για τους σκοπούς της επιστήμης, αλλά θα περάσω αμέσως στο ψητό. Έχω παράσχει τεκμηρίωση που αποδεικνύει ότι οι 5.160 μονάδες που αποκαλούν DOMS, D-O-M-S, DOMS, τα οποία είναι ενσωματωμένα στον πάγο, μπορούν στην πραγματικότητα να μεταδώσουν 2.047 βολτ το καθένα. Αυτό μας δίνει έναν μακρύ κατάλογο πραγμάτων που πρέπει να εξετάσουμε. Είναι ουσιαστικά μία πολύπλευρη πλατφόρμα κατευθυνόμενων ενεργειακών όπλων, και θα απαριθμίσω εν συντομία μερικά πράγματα που μπορεί να κάνει. Ανίχνευση οχημάτων. Ανίχνευση οχημάτων. Δεν αναφέρεται σε αυτοκίνητα, εννοείται. Επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος αυτός που κάνει την σχετική ανακοίνωση δεν αναφέρεται σε αυτοκίνητα. Μαθαίνουμε ότι αυτά τα σκάφη εκτός κόσμου, επαναλαμβάνω, μαθαίνουμε ότι αυτά τα σκάφη εκτός κόσμου
εκτός γης εννοεί, τα δικά μας ή από άλλα έθνη εκπέμπουν επίσης τα προαναφερθέντα νετρίνα. Έτσι αυτό καθιστά τον σταθμό του νότιου πόλου ουσιαστικά έναν σταθμό ελέγχου εναέριας κυκλοφορίας για αυτό το νέο επίπεδο εξοπλισμού που κανένας δεν συζητά. Το επαναλαμβάνω το τελευταίο εδάφιο λόγω σπουδαιότητας. Έτσι αυτό καθιστά τον σταθμό του νότιου πόλου ουσιαστικά έναν σταθμό ελέγχου εναέριας κυκλοφορίας για αυτό το νέο επίπεδο εξοπλισμού που κανείς δεν συζητά. Εκτός από την ικανότητα ανίχνευσης νετρίνων και εξωτικών οχημάτων, παρέχω μία τεκμηρίωση που δείχνει ότι αυτό είναι επίσης ένα σύστημα για ταχύτερες από το φως επικοινωνίες. Ταχύτερες από το φως επικοινωνίες. Στο παρελθόν ο Γκέρι Μεκκίνον, που έχει χακάρει την NASA με κεφαλαία, βρήκε τον διαστημικό στόλο εκτός γης, βρήκε τον διαστημικό στόλο εκτός γης, τον κατάλογο των καπετάνιων. Καταλαβαίνετε σε τι αναφέρεται και σε ποιους αναφέρεται. Και είναι προφανές ότι αν έχουμε ταχύτερα από τα ελαφρά οχήματα που κινούνται σε όλο το σύστημα, θα χρειαστούμε και ταχύτερες επικοινωνίες. Αυτό ακριβώς κάνουν αυτές οι εγκαταστάσεις της Ανταρκτικής. Και δυστυχώς μας ενημερώνει, έχει και άλλα άσχημα νέα. Κι άλλα. Ποια είναι αυτά? Τη σεζόν που ήμουν εκεί, από το 2010 μέχρι και το 2011, φανταστείτε ότι μιλάμε για 12 χρόνια πίσω από το 2023, τρομερό αυτό, μετατρέψαμε από την κατασκευή σε λειτουργία και συντήρηση τόσο τον υπερυψωμένο σταθμό όσο και την συστοιχεία των ανιχνευτών. Δυστυχώς όταν τον πυροδότησαν για πρώτη φορά, κρατηθείτε όλοι, δυστυχώς όταν το πυροδότησαν για πρώτη φορά, τότε είχαμε τους σεισμούς στο Christchurch της Νέας Ζηλανδίας. Τους σεισμούς στο Christchurch της Νέας Ζηλανδίας. Υπήρξαν 2 τυχαίες βολές πριν μπορέσουν να το στοχεύσουν σωστά. Αυτή είναι επίσης μια συσκευή δημιουργίας σεισμών, όπως αντιλαμβάνεστε όλοι. Και πριν λίγο καιρό, θυμηθείτε, κάναμε ένα βίντεο για το HAARP και για το πώς ο σεισμός που είχε γίνει στην Τουρκία μάλλον δεν ήταν τυχαίος. Πάμε παρακάτω. Αυτά είναι τα όπλα πολέμου που πρέπει να αντιμετωπίσουμε τώρα και αυτά που κρύβει η Raytheon. Υπάρχει ένα σύστημα ELF στο σταθμό του νότιου πόλου που όταν έφτασα
μου είπαν ότι ήταν απενεργοποιημένο, αποσυναρμολογημένο και εντελώς ανενεργό. Στη δουλειά μου, θα σας πω εντάχει, έπρεπε να καταλάβω το κύκλωμα για ορισμένες άλλες επισκευές και διαπίστωσα ότι αυτό το σύστημα είναι στην πραγματικότητα πλήρως ενεργοποιημένο, σε λειτουργία και χρησιμοποιείται μαζί με τα άλλα συστήματα και για κακόβουλους σκοπούς, με κεφαλαία κακόβουλους σκοπούς. Το παρατηρητήριο ατμοσφαιρικών ερευνών βρίσκεται σε αυτό που αποκαλούμε τομέα καθαρού αέρα. Αυτήν την φράση ούτε και εγώ την κατάλαβα. Συνεχίζω με κεφαλαία. Είδα με τα ίδια μου τα μάτια ένα πολύ ισχυρό πράσινο λέιζερ να εκτοξεύεται από την κορυφή αυτής της εγκατάστασης με στόχο το σύμπαν. Επαναλαμβάνω. Είδα με τα ίδια μου τα μάτια ένα πολύ ισχυρό πράσινο λέιζερ να εκτοξεύεται από την κορυφή αυτής της εγκατάστασης με στόχο το σύμπαν. Αυτό πιστεύω είναι μια δευτερεύουσα μορφή επικοινωνιών μεγάλης εμβέλειας ή και ένα αμυντικό σύστημα. Δεν λέω ότι πρέπει να φοβόμαστε οτιδήποτε υπάρχει εκεί έξω, αλλά παρακαλώ κατανοήστε, το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα είναι στην ευχάριστη θέση να επενδύσει όλα τα χρήματά σας για την ανακούφιση των φόβων τους. Ένα ζήτημα εξουσίας μπαίνει στο παιχνίδι για όλες αυτές τις εγκαταστάσεις που υπάρχουν. Σας διαβεβαιώνω, ήξερα τι συνέβαινε, ήξερα τις χαμηλές απαιτήσεις της εγκατάστασης και όλα αυτά τα νέα στοιχεία υπερβαίνουν τη συζήτηση για τα συστήματα που μου παρουσιάστηκαν. Έκανα με μεγάλη επιμέλεια την έρευνα που παρουσιάζω σήμερα, λέει ο άνθρωπος. Πιστεύω ότι υπάρχει είτε μία δευτερεύουσα παροχή ενέργειας εκεί, που είναι, εννοεί την Ανταρκτική, η οποία παροχή ενέργειας είναι είτε πυρηνική και υπήρχε πριν από την έναρξη της συνθήκης της Ανταρκτικής, η οποία απαγορεύει τέτοια πράγματα, είτε ότι υπάρχει κάποιο είδος εξωτικού συστήματος παροχής ενέργειας εκεί, που απλά δεν περιλαμβάνεται στην πολυλογία της ανωτέρω συνθήκης, λέει ο άνθρωπος. Νομίζω ότι αυτό μας καλύπτει μέχρι στιγμής. Αν κάποιος θέλει να μάθει περισσότερα, υπάρχει ένας ιστότοπος όπου υπάρχουν όλες αυτές οι πληροφορίες διαθέσιμες. Και εδώ ακριβώς είναι το σημείο όπου τελειώνει η συγκεκριμένη ανακοίνωση αυτού του ανθρώπου, την οποία, να ξέρετε, δεν την έχω μεταφράσει εγώ ολόκληρη. Την μισή μετάφραση την έχει κάνει ένα κανάλι το οποίο είναι στο TikTok, και το κανάλι αυτό θα ήθελα να δώσω πάρα πολύ θερμά συγχαρητήρια για την μετάφραση που έκανε και για τον κόπο στον οποίο μπήκε. Ψάχνω τώρα να το εντοπίσω εντωμεταξύ, να το βρω ποιο είναι, για να μπορέσω να δώσω και το όνομα που έχει. Λοιπόν, το κανάλι αυτό λέγεται, για όσους θέλουν να κάνουν εγγραφή, νομίζω λέγεται Mystical, αν μπορώ να το δω καλά. The Mystical λέγεται, το βρήκα.
The Mystical 1978. Θερμά συγχαρητήρια. Έχω προσθέσει κάποια σημεία στη μετάφραση. Τα έχω αλλάξει κάποια σημεία λίγο, όχι πολύ. Έχω βάλει δηλαδή τη δική μου την πινελιά και κάπως έτσι ήταν και το αποτέλεσμα το οποίο είδατε και παρακολουθήσατε μόλις τώρα στις οθόνες σας. Να σας πω ότι δεν μπόρεσα να δω πώς λέγεται ο άνθρωπος που έκανε την σχετική ανακοίνωση. Eric είναι το μικρό του. Το επώνυμό του δυστυχώς δεν φαίνεται γιατί πατάει πάνω στο επώνυμό του η μετάφραση η οποία είναι στα ελληνικά. Ξέρω σίγουρα γιατί στο τέλος δίνει χειραψία στο Steven Greer, ο οποίος είναι, όπως σας είπα και πριν, ο κορυφαίος στην Αμερική άνθρωπος, μαζί με τον Hancock φυσικά, σε άλλο επίπεδο, ο οποίος ασχολείται με το Project Disclosure, που σημαίνει δηλαδή ότι προσπαθεί να ενημερώσει το κοινό για την elite παύλα καμπάλ που κάνει κουμάντο στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού και φυσικά και στην Ανταρκτική. Επίσης να σας πω ότι 3 από τους συνεργάτες του Dr. Steven Greer τους έχουν φάει, 3, πριν το 98, και αναγκάστηκε ο ίδιος και όλοι του οι επιστημονικοί και ερευνητικοί συνεργάτες να χτίσουν ένα αμυντικό, ας το πούμε έτσι, πεδίο γύρω τους από ανθρώπους που τους προστατεύουν, προκειμένου να μην πέσουν και οι ίδιοι θύματα αυτής της παρόμοιας με άλλες καμπάλ φυσικά που υπάρχουν σε όλη τη γη διασκορπισμένες. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω, παιδιά. Ελπίζω η εκπομπή να σας άρεσε. Το ξέρω ότι είναι νταμπλάς. Είναι μια εκπομπή η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλο όγκο πληροφοριών για ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μαθημένοι σε αυτό το επίπεδο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι γουστάρετε, κοινοποιήστε την εκπομπή όσοι γουστάρετε, κάντε like στην εκπομπή όσοι γουστάρετε, σχολιάστε, πείτε ό,τι θέλετε και φυσικά ρίξτε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού, το οποίο έχει πάρα πολλές playlist. Τελευταίο και πριν φύγω, γράψτε μου ποιο βίντεο θα θέλατε να δείτε. Τι βίντεο θα θέλατε να παρακολουθήσετε στο μέλλον στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Ποια είναι η θεματολογία που σας αρέσει, που σας εκφράζει περισσότερο, τι θέλετε να βλέπετε, και φυσικά όσοι θέλετε μου στέλνετε και υλικό στο greekfanatic@gmail.com.